Εγώ εκλεγμένο μέλος του Ελληνικού Κοινοβουλίου και οι δικοί μου ψηφοφόροι έχουν τις ίδιες απόψεις με τις οποίες έχω εγώ και μεταφέρω ακριβώς τα ερωτήματά τους. Εξακολουθώ λοιπόν να θεωρώ ότι πρόκειται για σύσταση μιας συμμορίας για την εκχώρηση της εθνικής μας κυριαρχίας. Και όχι μόνο αυτό, πρόκειται για μέλη Εθνικού Κοινοβουλίου που στην ιστορία αύριο θα γραφούν ως εθνικοί μειοδότες της χώρας. Σήμερα, κύριοι της συγκυβέρνησης, υπογράφετε την υποθήκη του μέλλοντος των επόμενων γενεών. Με την τρομοκρατία σας, έχετε παρουσιάσει στον κόσμο ότι είστε οι σωτήρες της χώρας και ότι χωρίς εσάς θα ερχόταν το πλήρες χάος. Με τον τρόπο αυτό, περάσατε όσα θέλατε, παραχωρήσατε τα πάντα και πλέον αφήνετε τη χώρα στο έλεος των δανειστών. Σήμερα, έρχεστε να επιβεβαιώσετε το εθνικό ξεπούλημα της πατρίδος μας. Παραδίδεται άνευ όρων και κτημένα της ελληνικής κοινωνίας, υποθηκεύοντας το μέλλον της. Και όλα αυτά με ταχύτατες διαδικασίες. Κι όμως, εσείς είστε σήμερα που με την υπογραφή σας προχωράτε στην εκχώρηση της εθνικής μας κυριαρχίας. Στην περίπτωσή σας έχετε συστήσει συμμορία για να καταλυστεύσετε τον εθνικό πλούτο της χώρας και τα χρήματα χιλιάδων πολιτών και ομογενών. Και όλοι οι Έλληνες αναρωτιούνται, μα μπορεί να είσαστε σε τέτοιο βαθμό εθνικοί μειοδότες. Αναλογιστείτε πώς θα κοιτάξετε στα μάτια τους ανθρώπους που σας εμπιστεύτηκαν το μέλλον των παιδιών τους. Κύριε Υπουργέ, προχωράτε άνευ όρου στην παράδοση των εθνικών πόρων, στους ιδιώτες Έλληνες και τους ξένους. Χωρίς όμως να έχετε διασφαλίσει το πλαίσιο μετάβασης στο επόμενο σχέδιο. Και δυστυχώς από τις απαντήσεις σας φαίνεται ότι είστε ανέτοιμοι. Προχωράτε ανέτοιμοι σε αυτό. Για την τροπολογία 2.14 κάθετος 20. Δεν είναι δυνατόν να φανταστούμε τι άλλο θα κάνετε για αυτό το αμαρτωλό πια τα ΙΠΕΔ. Μέχρι τώρα του είχατε δώσει τη δυνατότητα για να δράει διαφανώς στη διαδικασία αύριο, ξεπουλήματος της δημόσιας περιουσίας. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Τώρα επιθυμείτε να του δώσετε τη δυνατότητα να δρά πάνω και πέρα του νόμου. Μετά την εχώρηση της εθνικής κυριαρχίας, προχωράτε και στο ξεπούλημα της δημόσιας περιουσίας. Ξεπούλημα δίχως όριο και χωρίς κανένα όρο. Δεν πρέπει να είστε σοβαροί αν πιστεύετε ότι θα συνενέσουμε βέβαια σε κάτι τέτοιο. Δεν φανταζόμαστε ότι οποιοδήποτε εκπρόσωπος του ελληνικού λαού θα μπορούσε να ψηφίσει μια τέτοια τροπολογία. Τι σημαίνει ότι οι δικοί των εταιριών που ανήκουν στο ΤΑΙΠΕΔ υποχρεούνται να παρέχουν πληροφορίες που προστατεύονται ως εμπιστευτικές, απόρριτες βάσει νόμου κανονιστικής διάταξης, σύμβασης ή πρακτικής. Όπως τονίσαμε και στη συζήτηση στην Επιτροπή, αυτό που φαινομενικά αποτελεί ένα αθώο ευχολόγιο συνεργασίας δύο κρατών μπορεί να αποδειχθεί εργαλείο αμφισβήτησης της εθνικής μας κυριαρχίας στα χέρια της τουρκικής διπλωματίας. Ο κίνδυνος αυτός εδράζεται στην ολιγορία της κυβέρνησης να ασχοληθεί σοβαρά με το θέμα των δασών και των δασικών εκτάσεων και στην ιστορία της τουρκικής διπλωματίας. Πιο συγκεκριμένα, η κυβέρνησή σας, για λόγους που μόνο εσείς γνωρίζετε, παρουσιάζεται απρόθυμη να ολοκληρώσει το κτηματολόγιο και αντί να προβαίνει σε ενέργειες που θα συμβάλλουν στην ταχύτερη και αδιαμφισβήτητη οριοθέτηση των δασών και των δασικών εκτάσεων, ο κύριος Υπουργός φέρεται να δηλώνει ότι πρέπει να ξαναορίσουμε με γενναιότητα τι είναι δάσος. Εάν δεν ξέρετε ούτε καν τον ορισμό του δάσους, πώς προβαίνετε σε διεθνείς συνεργασίες για την προστασία του? Είναι πραγματικά άξιο απορίας. Η αναφορά στο κτηματολόγιο δεν είναι τυχαία, γιατί σας υπενθυμίζουμε ότι η κρίση των ημείων και οι τουρκικές διεκδικήσεις για γκρίζες ζώνες στο Αιγαίο ξεκίνησαν σε διπλωματικό επίπεδο από τη ρηματική διακήρυξη του τουρκικού πρακτορείου εξωτερικών στην πρεσβεία στην Άγκυρα στις 29 Σεπτεμβρίου του 1995. Η συγκεκριμένη τουρκική ρηματική διακοίνωση γνωστοποιούσε στην Ελλάδα ότι τα ίμια είναι τουρκικά γιατί έχουν καταχωρηθεί στο κτηματολόγιο Μπουγκλά του νομού Μπόντρουμ, δηλαδή Αλικαρνασσού.